Οδείων, η ιερή πόλη των Μακεδόνων απλωνόταν στις υπόρειες του Ολύμπου, κοντά στη θάλασσα. Εδώ, από τους προϊστορικούς χρόνους, λατρευόταν η φύση και τα ιερά ύδατα που τη ζωογονούν. Η Δήμητρα, θεά της γονιμότητας και της γεωργίας, βρήκε εδώ τον φυσικό της χώρο. Το ιερό της, που ήρθε στο φως με τις ανασκαφές, είναι το παλαιότερο στη Μακεδονία. Λίγο πιο εκεί, μέσα στο ιερό της Άρτεμις, ήρθε να εγκατασταθεί στα χρόνια του Αλέξανδρου μια Αιγυπτιακή θεότητα, η Ίσιδα. Σήμερα, τα νερά των πηγών κρατούν πλημμυρισμένο το ιερό της. Είναι μια εικόνα που ίσως και να της τέριαζε πολύ, αφού η Ίσιδα ήταν η θεά της γης που έπαιρνε ζωή από τα νερά του Νείλου. Στον ιερό αυτό χώρο, η Ίσιδα συγκατοίκησε αρμονικά με την Άρτεμη και την Αφροδίτη και η λατρεία της αναπτύχθηκε παράλληλα με τη δική τους. Όλα τα ιερά είχαν δεξαμενές με νερό. Στον μεγάλο ναό της Ίσιδας, μπροστά από τον βωμό, υπήρχε και ένα βαθύ κανάλι που συμβόλιζε τον Νείλο. Η Ίσιδα συγκατοίκησε αργότερα και με τον Χριστό και μαζί με εκείνον λατρεύτηκε από τους πιστούς των παλαιοχριστιανικών χρόνων.